εκεί, επειδή παρκάρατε, επειδή ξεκινήσατε με πρώτη και δεν σας έσβησε, και επειδή κάνετε πιστογωνία που απαγορεύεται. Δηλαδή, η τρίτη δυσκολία είναι απαγορευμένη. Δηλαδή, αν βγεις και κάνεις μια όπισθεν και ένα τέτοιο μια πιστογωνία πιστογωνία, σου κόβει κλείσει. Σας εκπαιδεύσαν εσάς, εμένα σε σαλίγκαρο των 200 μέτρων, εγώ έκανα 300 μέτρα όπισθεν, δηλαδή, θα πήγαινα 300 μέτρα, θα πήγαινε και πιο αυκένητος. Και σε αυτό, ας πούμε, κρίνεσαι και αυτή τη στιγμή και απαγορεύεται. Άρα σε μαθαίνει να καταργήσει τον κώδικα. Άρα το παιδί τέλειωσε. Τέλειωσε. Άρα όλα ενισχύουν στη συνείδηση του παιδιού την ασυνειδησία. Διδάσκεται την άγνοια της άγνοιας του άλλου, γιατί το χειρότερο πρόβλημα που υπάρχει δεν είναι η άγνοια σε κάτι. Αν έχει διαγνωσμένη άγνοια, την αντιμετωπίζει. Δεν το ξέρω αυτό, πάρω μια πληροφορία. Άμα νομίζεις το ξέρεις όπως αυτό, δηλαδή έχεις άγνοια της άγνοιας. Αυτό είναι καταντάει επικίνδυνο. Και αυτό είναι το χαρακτηριστικό των τριών, μέχρι τώρα έλεγα οι 3%. Όχι, οι 3 στους 1000. Οι 3 στους 1000 έχουν αυτογνωσία και αυτοεπίγνωση. Κανένας δεν παραδέχεται. Δηλαδή, το πρώτο πράγμα που θεωρεί τον εαυτό του, ειδικά τα ασθενικά, είναι και κοπέλες πια. Όταν μπορώ να το κάνω και φαίνεται αυτό πώς το κάνει κάθε μέρα μέσα από το σπίτι, είναι το δείγμα. Το οποίο ανώδυνο, ακίνδυνο, εύκολο. Διασκεδαστικό. Όταν πήγατε να πάρετε δίπλωμα, πετάγατε τις κούκλες. Περιμέναμε όλοι πώς και πώς να φέρει το δίπλωμα από τυχιούχος. Τυχιούχος με το λάδωμα ή όχι, θα το πάρει και αυτή είναι αντίστροφη μέθεση. Για το άτομο μας το πάρουν τηλέφωνο, αυτό δεν το καταλάβει, ότι ελάτε να τον αναγνωρίσετε. Η ερώτηση αρχή είναι λοιπόν πώς μπορεί αυτό το πράγμα, το τραγικό που θα το δούμε και σε εικόνα, πώς μπορεί να συνεχίζει να αιωρείται έτσι αμέσως. Ποια είναι η εξήγηση, δηλαδή, πώς μπορεί να είμαστε τόσο ανόητοι και τόσο ηλίθιοι και να μην μπορώ να καταλαβαίνω ότι αυτό που είναι. Εγώ θεωρώ ότι δεν είναι απλώς μια ανοησία, είναι μια πανδημία ανοησίας. Είναι πανδημία. Πανδημία σημαίνει ότι έχουν ενωσήσει όλοι οι πολίτες της χώρας, που σημαίνει ότι δεν υπάρχει ένας ο οποίος είναι εντάξει να μπορούσε να αποφασίσει τη μέθοδο και τη φαρμακευτική αγωγή με την οποία θα κάνει κάτι τους όλους. Αλλά εδώ μιλάμε για μια ασθένεια η οποία βλέπουν όλοι οι ασθενείς, δεν είναι ότι απαντηρετό για κάποιο το φύγιο πυρετός, είναι και αυτός βλάκας, αλλά δεν μπορεί να αποφασίσει. Ή λιγότερο βλάκας ή περισσότερο βλάκας. Λοιπόν, να σου πω, προσπαθώ να κάνω μια επικοινωνία ότι εγώ θεωρώ ότι αυτό που αιωρείται, γι' αυτό ευθύνεται πάρα πολύ και το σύστημα και γενικά ως τα συστήματα. Όταν η εγκληματικότητα, τι σημαίνει αυτό, περνάς ένα κόκκινο φανάρι. Τι είναι ένα κόκκινο φανάρι? Περνάς ένα κόκκινο φανάρι, είναι μια απλή παράβαση. Όταν οδηγήσεις στη βρασιμετήση είναι μια απλή παράβαση. Όταν παίρνεις ένα στόπ είναι μια απλή παράβαση. Αυτό είναι έγκλημα. Είναι έγκλημα ή απόπειρα εγκλήματος ή απόπειρα φόρου. Το πάντως ο εισαγγελέας του Ρίου Πάγου το έχει ονομάσει διαρκές έγκλημα. Διαρκές έγκλημα δεν δικαιολογείται να επιλαμβάνει από το διαρκώς εγκλήματος ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας. Έπρεπε να ασχολείται ο ποινικός κώδικας. Το κόκκινο φανάρι ή για πράξεις που οδηγούν ευθέως στο θάνατο. Έτσι λοιπόν, να σου πω απλά ότι όταν η εγκληματικότητα των δρόμων δεν αντιμετωπίζεται σαν εγκληματικότητα, δηλαδή βάσει του ποινικού κώδικα, αλλά αντιμετωπίζεται σαν παραβατικότητα, σαν πλημέλημα ή πτέσμα ή αταξία. Εγώ λέω ότι αν θυμηθείτε ένα κόκκινο που περάσετε, ένα στό περάσει χωρίς να τρακάρετε, θα το εκτιμήσετε για αταξία. Αν μια μαλακιούλα κάνετε. Αν όμως ήταν κάποιος άλλος και τελειώσει η ζωή και του αλουνού και εσύ τον έχεις πάρει στο. Δηλαδή αταξία. Βγαίνει λοιπόν και λέει όλο το σύστημα και όλοι έχουμε στο μυαλό μας αυτό. Ότι αντί να αντιμετωπίζουμε τα εγκλήματα σαν εγκλήματα, τα αντιμετωπίζουμε σαν μικρές παραβασίες και πτώματα. Αν υπήρχε λοιπόν και ορίζεται στον δρόμο ότι περνάς ένα κόκκινο και σταματάει ένα αστυνομικός και στεγάζει το αυτοκίνητο και επειδή έχεις κάνει απόπειρα φόρου, σου βάλει χειροπέδες και σε στείλει στο κάτω να κάνεις κοινωνικές υπηρεσίες για 3-4 μήνες να σου χαρίζεις τα χειρουργεία και σε κάνει αιμοδότη και σε κάνει και δότη οργάνων, σφίξει το κουζινό σου δηλαδή, τότε θα καταλάβεις, άμα έχεις ζήσει από κοντά τα κλάματα και τα πλεκτά μέσα στο κάτω, δεν θα πας, δεν σου κρατήσεις απλώς και θα ακούς μουσική. Θα ακούσουν και αυτά. Θα ακούσουν, ας πούμε, τη μητέρες να ουρλιάζουν για παιδιά με κομμένα πόδια χέρια που πρέπει να υπογράψουν, να γνωρίσουν τα πτώματα, να υπογράψουν αν πρέπει να προτιμήσει. Αυτό, άμα το ζήσει κοντά, αυτό λέγεται κοινωνική εκπαίδευση. Έτσι, κοινωνική εκπαίδευση, κοινωνική υπηρεσία. Αυτό λοιπόν, άμα το φας 3 μήνες εκεί πέρα, θα καταλάβεις και θα συνειδητοποιήσεις και θα νιώσεις πόσο τυχερός ήσουν που μετά το φανάρι σε περίμενε ένας αστυνομικός και όχι ο Κάρλος. Αυτό είναι. Αντίθετα, πριν από κάνα δίμηνο είχε ξεκινήσει στο Υπουργείο,
στο Υπουργείο Δημοσίας Τάξης, κ. Μούγιας, που πήγε τώρα στο Υπουργείο Μεταφορών, ένα λαϊκιστικό πρόγραμμα μείωσης του προστίμου. Το οποίο βλέπω βέβαια ότι το επικροτούν σχεδόν όλοι οι υπόλοιποι. Είναι τόσο πολύ ασυνείδητοι, είμαστε τόσο πολύ ασυνείδητοι, που επικροτούμε μια κλιματική πράξη. Είχε πει λοιπόν αυτό ότι θα μειωθούν τα πρόστιμα, γιατί δεν μειωθούν τα πρόστιμα, γιατί είχαμε συναντηθεί, μου λέει γιατί οι Έλληνες δεν έχουν λεφτά. Αν οι Έλληνες δεν έχουν λεφτά, να μην περνάνε κόκκινο. Να μην περνάνε στόπ. Να μην οδηγούν μεθυσμένοι. Έχουμε τρόπους να αντιμετωπίσουμε τη μειωμένη οικονομία μας. Δεν ανάγκη να περνάμε κόκκινα και μετά να λέμε δεν έχουμε λεφτά, άρα σου μειώνω το πρόστιμο για να περάσω στα κόκκινα. Θέλεις. Ναι. Οπότε δεν χρειάζεται να μου αυξήσει τα πρόστιμα, χρειάζεται να με τιμωρήσει που θα πρέπει να με τιμωρήσει σαν. Δεν είπα να ξέρει. Αυτός πάει στο αντίθετο τώρα. Μειώνει τα πρόστιμα. Μιλάω για λαϊκισμό. Μειώνει το πρόστιμο γιατί όντως ο Έλληνας δεν έχει ή και πάντοτε έκανε αυτή κατά πρόσωπο στο κομμάτι. Και δεν μπορείς με κάποιον επειδή το πληρώνεις να μάθει. Πότε ήταν. Ας σε βάζει να κάνεις αυτό το πράγμα το οποίο είπατε. Όχι, αυτό. Με κοκκινό θα πληρώσει ένα 50, αλλά θα πας να κάνεις αυτούς τους 3 μήνες εκεί. Έτσι θα μάθεις. Δεν το ολοκληρώσω και δεν το. Εγώ λέω ότι από την ώρα που είναι έγκλημα θα έπρεπε να έχει άλλου είδους ποινές. Ο ποινικός κώδικας πολλές φορές όμως μεταφράζει τη φυλάκιση με χρήματα. Σε γραμμές. Μπορεί να είναι πάρα πολύ ακριβά. Όχι πιο φθηνά, πάρα πολύ ακριβά. Δηλαδή, όπως σας έλεγα, κόκκινο φανάρι, 10.000 ευρώ. Καλημέρα. 10.000. Διαφωνεί κανείς. Ποιος διαφωνεί για 10.000. Γιατί. Σκοπεύεις να περάσεις το κόκκινο. Όχι. Δεν θα περάσω. Δεν σε αφορά. Σε αφορά στον οικονομικό. Γιατί που θα μαζεύω λεφτά. Εγώ σαν κράτος, επειδή από την παραγωγικότητα των Ελλήνων χάνω 30 δισεκατομμύρια το χρόνο και δεν μπορώ να συμμαζέψω τους αλήτες, μου κακοπέφτει να παίρνω 10.000 από κάθε μαλάκα. Μπορεί όμως να προσφέρει και υπηρεσίες να υποχρεώσουν να. Είναι παράδειγμα. Παράδειγμα. Η κοινωνική υπηρεσία, ο οδότης οργάνων, το πρόστιμο δεν θα το μειώσω. Δεν θα αυξομειώνω. Δεν είναι χρηματιστήριο. Δεν θα κατεβάζω την αξία της εγκληματικής σου πράξης δίνοντας το μήνυμα ότι είναι σκουπίδι. Δεν μπορώ να σου κατεβάζω όπως το αλκοόλ. Παιδιά, μην κάνουμε καλή στιγμή. Δηλαδή τι έκανε, δεν τα καλά, δεν έχω κάποια όπως βλέπετε και τίποτα. Λοιπόν, λέμε λοιπόν ότι σαν παράδειγμα τι έκανε, πήρε και το αλκοόλ. Έπιασε το αλκοόλ. Άφησε το κόκκινο και το στόπ ανέκυκτα, μείωσε την παθητική ασφάλεια, δηλαδή λέει ότι μπορεί η μαμά να κρατάει το παιδί στην αγκαλιά, να σκύει το παιδί ανάμεσα, έτοιμο να βγει από τα τζάμια, εγώ να πετάω από το τζάμι ένα σκουπίδι στη μούρη του μοτοσυκλετιστή, ή ξέρω εγώ να οδηγώ μου μοτοσυκλετιστή χωρίς άλλους, αυτό σημαίνει λιγότερο πρόστιμο. Αυτό ήταν η αποφάση του κράτους. Αυτό έτσι, στο κομμάτι που πραγματικά οδηγεί σε ευθέως εντάδο, το αλκοόλ. Είχε λοιπόν τώρα να σας πω ότι τα άκουσα προχτές από τον διοικητή εδώ πέρα της Πρωταθλητρών και δεν του πίστευε. Λέει λοιπόν ότι μέχρι τώρα το αλκοόλ στο 0,6-0,7-0,8 στο 1,2 μπαίνει στη διαδικασία που κακοκληματικής πράξης όπου τη εθνικοποιεί και μέσω αυτόχωρου σύλληψη στέλνει στον εισαγγελέα. Ξέρετε γιατί. Γιατί δεν είσαι ικανός. Είσαι ανασφαλής για τον εαυτό και για τους άλλους να οδηγείς ένα αυτοκίνητο με τέτοια αντίδραση. Γι' αυτό ήταν αυτό. Σταμάτησε το αυτόχωρο γιατί κατέβηκε από κακούρτουμα σε πτέσμα 175 ευρώ. Λέει για κινητοποίηση του οχήματος μέχρι εκτός δεν υπάρχει άλλος οδηγός. Αυτός ο συγκεκριμένος οδηγός είναι ελεύθερος. Φωνάζει, αν μπορεί να έχει μαζί του κάποιον άλλον, αναλαμβάνει τα πιδάλια ο άλλος, κάνουν 500 μέτρα, ξανακάνουν σκάζα και ξαναλαμβάνει τα πιδάλια ο μεθυσμένος. Θα υπάρχει ο αστυνομικός μέσα στο κινητό. Η αυτόχωρη σύλληψη είχε κάποιο νόημα. Και δεν θα κολλήσω στην αυτόχωρη, κολλάω στην υποβάθμιση της σοβαρότητας και της τραγικότητας. Πας από κακούργημα σε πτέσμα αυτό που σας είπα.